Από κρότων οργάνων βουίζει, της γραβιάς βουνών αντίκρι, λάμπουν όπλα χρυσά και λερί, φουστανέλα μαυρίζει. Προς το χάνι χορός καταβαίνει, από δόν ελικόδη λοξίνη και φλογέραν με ήχον οξύνη, χορούασμα σημαίνει. Το μικρόν του το χάνει, στρέφουν όλοι και βλέπουν. Διεύει το ποτάμι απίστων πληθείς και ακούεται δούπος βαθύς και ο τόπος σαλεύει. Πιστολίων ακούονται χτύπη και βαρβάρων φωνές συνεχής και την άσουν τυχαί την ταχύς και αφρόεντε σύπη. Πρώτον άλλον ξυφύρις προβαίνει εις δερβίσεις των ύπων κεντών. Ο υιός του Ανδρούτσου αυτόν ερωτά που πηγαίνει. Αποκρίνεται εκείνος να σφάξω όπου βρω του προφήτου εχθρούς και πατών τους απίστους νεκρούς τον Αλλάχ να ανακράξω. Αλλά εδώ ο ιέ του προφήτου μιναρέν δε θα βρεις υψηλών αλλά μόνο του φέκιν καλών και ειδού η φωνή του. Και ηνίας και σπάθη να αφήνει. Ο δερβίσης τα στέρνα πληγείς και με κρότων πεσών καταγείς ρήθρον αίματος χύνει. Του θανάτου υδρός περιβρέχει το χλωμόν μέτωπον του ευθύς. Και ο ύπος αυτού πτωηθείς κούφος και εύκαιρος τρέχει. Καθώς όταν βοράς ρηγοβόλος με ακάθεκτον πνέει ορμήν και ο βαθύς του πελάγους πυθμήν κατασύεται όλος. Τον εχθρόν ούτως ή τα στήθη κρατεά ψυχοβόρος οργή και ακούεται λύσεις κραυγή από τα μέτρα πλήθη. Σώμα μέγα πυκνών ταραχώδες αλλά αλλάζουν ορμά με κραυγήν και βαρύδουπον σκάπτουν τη γήν. Σιδηρή ύπων πόδες αλλά κύμητον πυρ εκ της μάνδρας τους ορμώντας προσβάλλει εχθρούς
και εξαπλώνει τριγύρω νεκρούς ύπους και άνδρας. Ούτε ένα όπλος εις μάτιν καπνίζει, ούτε ένα όπλον εις μάτιν βροντά. Κάθε βόλη σιρίζων πετά και τα κρέατα σκίζει. Περιπτάται εκεί πολυέμων. Εκνεφέλες καπνού και πυρός, με το βλέμμα δρυμή φοβερός του ολέθρου ο δαίμων. Ταχυθάνατον πέλεκιν σύ και ακόρεστον βλέμμα κολλά, όπου αίματα ρέουν πολλά, όπου θνίσκουν ανδροί. Η κλαγκή ως γλυκύφθογκος μέλος του θηρίου τα ότα χτυπά και τα μέλανα χείλη του σπά καταχθόνιος γέλος. Το παν βλέπει με όψιν αγρίεν την φρικσότριχα κόμην κοινών ως ολέον ο πόταν ποινών ενεδρεύει τη λίαν. Καταφλέγει εν ταύτη τη μάχη, τας ψυχάς των ανδρών η οργή και η χή και η περίβουνος γη και η λόγγη και η βράχη. Μάχης πλην δεν ηχούν πλέον φθόγγι, ούτε μέταλλα λάμπουν στυλπνά. Σιωπούν τα κρυμνώδη βουνά και οι βράχοι και οι λόγγοι. Όπου πρώην κραυγέ και μανία βασιλεύει θανάτου σιγή, ένθα και ένθα θυνσκόντων κραυγή αντυχή απέσια. 500 πτώματα αφήνων ο ισμάτιν παλέσας εχθρός. Απεσύρθη μακράν του πυρός μιας φούκτας Ελλήνων. Τους ανδρίους στενά τριγυρίζει ο πασάς διαμέτρου στρατού και τη λίαν ισχύρας αυτού ως βεβαίαν ελπίζει. Αλλά εσύ, ο Θεά εγερσίνους, που ιούς θασιβόλων γεννάς και αλύσεις συντρίβεις δεινάς, δεν τρομάζεις κινδύνους. Για σου τους πολλούς οι ολίγοι ταπεινούν με σπαθί κοπτερών. Το σπαθί σου εν μέσω εχθρών ευρύ δρόμο να ανοίγει. Μελανόπετρος νίξ παραστάτης, πολυτρόμου σωρίας νεκρών, επεκτείνει στη γη σκιερών το πλατή καλυμά της. Και ειδού, η σαφύρινη κάμπη απάστρα γεμίζουν λαμπρά και εν το μέσο αυτόν αργυρά η πανσέλινος λάμπη. Τη βαθίαν σιγήν και τα σκότη διακόπτουν βαρβάρων κραυγέ προσευχαία σεβής και αργέ όπλων λάμψης και κρότη. Αδελφός πλην ο ύπνος θανάτου εις τα στάξεις των Τούρκων πετά και τα μέλη των ζώνη σφιχτά με τα κούφα δεσμά του. Μόνος άγρυπνος είσαι προπάτη, ο πασάς ανασπών τα σοφρής, αλλά ερήφθηκε εκείνος βαρύς στο παχύ του κρεβάτι. Μόλις δε είχε τα όματα κλείσει, αιμοπών με θανάτου χριάν, ονειρόφαντον είδε σκιάν, τη σκιάν του Δερβίση. Ο θανόν
λειτουργός του προφήτου. Είχε αίμα πολύ και πυκτόν, όπου έχαινε χάσμα φρικτών η μεγάλη πληγή του. Η μορφή του πλυνεί το γλυκία και οι όψεις του λίαν φεδρά. Εκτυπούσεν εν τούτης φοδρά του πασά η καρδία. Η σκιά, μην το είπε, φοβήσαι. Είμαι λόγου καλού μηνυτής. Τους πεσώντας εν μάχη. Θαύμα μέγα μεγάλου αγώνος παριστάει εμπρός μου σκηνή. Ένα μόνον η νίκη θρηνή. Εις απέθανε μόνος. Οι ανδροί μεσάνυχτα σκάπτουν τα κατάψυχρα σπλάχνα της γης και εν το μέσο πενθύμους η γης ένα σύντροφο θαύτουν. Εις το μνήμα δεν καίει λιβάνι. Δεν σε κλαίει ψαλμός ιερός, ούτε ακούω φρύνους μητρός. Ω Ανδρίε, καπλάνη, η μονότεχνος μήτυρ του, ήμι, νικητήν των ιών καρτερή. Δυστυχής όταν φτάσει η πικρή της Ανδρίας του φήμη. Αλλά εις το όρος κρυμμένη εν μέρη η σελήνη γυρνά και η πλοιάς σημαδεύει το ρούν της θεάς που τον ήλιον φέρει. Το βουνόν η πολίος μοσάβρα εκχυλίζουσα τα άνθη φυσά και η αυγή χρωματίζει χρυσά όσα ήσαν πριν μαύρα. Οι μοχλοί τότε πίπτουν της θύρας και η ανδρεία της μάνδρας φρουρά. Ορμά έξω πυκνή, τολμηρά, μεταξύφη εις τα σχήρας, σιγαλή, τακτική και ενωμένη, η σωρία πτωμάτων πατή. Και εις άπιστος το όπλον κροτή και βοά παντή στένη. Μουσουλμάνοι βοά τρομασμένος, ο Γιαούρ μας είπε. Δεν επρόφθασε ρε να είπε, πίπτει κάτω σφαγμένος. Θανατώνουν τα τέκνα της νίκης τρεις προφύλακας άλλους και ευθύς φθάνουν όπου εχθροί παραπληθείς εξυπνούν με τα φρίκης. Εξυπνούν, δεν αγείρονται όμως. Εξυπνούν, αλλά τρέμουν πρινείς οι δειλοί θεατέ της σκηνής που ανοίγει ο τρόμος. Ούτω πίπτουν πρινείς οι κλεισμένοι στρατιώτες φρουρίου εντός όταν βόμβα εν μέσω νυχτός φλογερά κατεβαίνει. Ο δε όταν βαρύκροτος σπάσει ρίπτει κύκλο θανάτου πυρά ούτως έκαστος Έλλην περά, σφάζουν όπου περάσει. Διαβαίνουν και σφάζουν λαμβάνει, ο Σεφέρης βαρίαν πληγήν και ο Πλόδοπος πίπτυνει στη γήν. Αλλά πριν αποθάνει, εις το στήθος με σφαίρα νευρίσκει τον φωνέαν
Θεέ των πιστών, εις τους κόλπους σου δέξου αυτών, υπέρ σου αποθνίσκει. Τι σημαίνει ο κρότος που βράζει και βαρύς και τυφλός σαν τυχή. Πολυκρόταλων ήχων κυμβάλων και σπαθίων ακούω κλαγγίν. Κατασίουν ριζώθεν τη γην, βαρύς δούπι πετάλων. Ανατέλων ο ήλιος λάμπει, εις υπέων σπαθία γυμνά, από μέταλλα στράπτουν στυρπνά οι υπόκροτοι κάμποι. Φθάνει δούμε τορμής ακρατή του στρατιά η μεγάλη αυτή. Ο Πασάς οργισμένο ζητεί τους εχθρούς του προφήτου. Το δεικνύουν του όρου στο πλάγι. Το δεικνύουν σφαγήν την ικτράν και ήτα λέγουν. Απήλθουν μακράν οι εχθροί τουρκοφάγοι. Ως ποιμήν που ξυπνά τρομασμένα και τους λύκους αντί να ευρεί, ίχνη αίματος μαύρο θωρεί και αρνία σκισμένα. Ο Πασάς θεωρεί εμπροστά του τη σκληράν των οικείων σφαγήν και τραβά με αγρία νορμήν τα πυκνά γένια του. Εις τα ύψη του όρους επάνω της γραβιάς σταματούν αντικρή των Ελλήνων οι πέδες λαμπροί, νικητέ του τυράννου. Ο υδρός εις το πρόσφατο αίμα με κονίσαλον ρέει πυκτών, μαύρα είναι τα μέτωπα αυτών και αστράπτον το βλέμμα. Εις γραμμήν παλικάρια σταθείτε, ο υιός του Ανδρίτσου μετρά, στα μάτια του λάμπει χαρά, παλικάρια χαρείτε. 118 είστε όλοι και δαμάσατε τόσους εχθρούς, δύο μόνον δαφή και νεκρούς, τον απίστον το βόλι. Δεν περσέει.